Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μας. Σήμερα θα εμβαθύνουμε στις ασκήσεις αριθμητικού συλλογισμού. Στόχος μας είναι να σας βοηθήσουμε να κατανοήσετε τα μοτίβα, τη λογική και τις στρατηγικές που καθιστούν δυνατή την επίλυση αυτών των προβλημάτων. Ξεκινάμε λοιπόν. Άσκηση 1. Έχετε 30 δευτερόλεπτα. Μπορείτε να κάνετε παύση αν δεν σας φτάνει ο χρόνος και να προσπαθήσετε να λύσετε σε πρόχειρο όσες σας δυσκολεύουν. Στο πρώτο τρίγωνο πολλαπλασιάζουμε το 3 και το 5 που μας δίνει 15. Έπειτα πολλαπλασιάζουμε 3 επί 3 και μας δίνει 9. Προσθέτοντάς τα παίρνουμε 24. Στο δεύτερο σχήμα 5 επί 4 μας δίνει 20. Πολλαπλασιάζουμε επίσης το 5 και το 2 που μας δίνει 10. Προσθέτοντάς τα παίρνουμε 30. Άρα εντοπίσαμε το μοτίβο στο πρώτο σχήμα και το επιβεβαιώσαμε στο δεύτερο. Τώρα πρέπει να βρούμε τον αριθμό που όταν πολλαπλασιαστεί πρώτα με το 1 και έπειτα με το 2 και προσθεθούν τα αποτελέσματα θα δώσει 42. Αυτός είναι το 14. Άσκηση 2. Σε αυτή την άσκηση, οι αριθμοί στο μεσαίο σχήμα προκύπτουν από τους αριθμούς στα διπλανά του σχήματα. Προσθέτουμε κάθε αριθμό του αριστερού σχήματος με τον αριθμό στην ίδια ακριβώς θέση στο δεξί σχήμα. Έτσι, 4 συν 1 ίσον 5, 6 συν 5 ίσον 11 και εκεί που υπάρχει το ερωτηματικό αντιστοιχεί το 1 συν 9 που κάνει 10. Επομένως, η σωστή απάντηση είναι το D. Άσκηση 3. Λύνουμε τον γρίφο πολλαπλασιάζοντας τους δύο αριθμούς στην πάνω σειρά κάθε τετραγώνου και έπειτα αφαιρούμε το άθροισμα των αριθμών στην κάτω σειρά. Για παράδειγμα, στο πρώτο τετράγωνο 13 επί 5 κάνει 65. Έπειτα αφαιρούμε το άθροισμα 5 συν 20, δηλαδή 25. Άρα 65 μείον 25 μας δίνει 40. Ο ίδιος κανόνας ισχύει και για τα υπόλοιπα τετράγωνα. Εφαρμόζοντάς τον στο τελευταίο, 11 επί 5 κάνει 55. Για να πάρουμε 40, το άθροισμα της κάτω σειράς πρέπει να είναι 15. Αφού έχουμε ήδη το 7, ο αριθμός που λείπει είναι το 8. Άρα, η σωστή απάντηση είναι η επιλογή D. Άσκηση 4. Βρίσκουμε το αποτέλεσμα στην κάτω σειρά, παίρνοντας τόσο το γινόμενο όσο και το άθροισμα των αριθμών στην πάνω σειρά κάθε σχήματος. Στο πρώτο σχήμα, 6 επί 4 κάνει 24. 6 συν 4 κάνει 10. Προσθέτοντάς τα, 24 συν 10 μας δίνει 34. Εφαρμόζοντας τον ίδιο κανόνα στο τελευταίο σχήμα, 9 επί 2 κάνει 18. 9 συν 2 κάνει 11. Προσθέτοντάς τα, 18 συν 11
μας δίνει 29. Επομένως, η σωστή απάντηση είναι η επιλογή Α. Άσκηση 5. Δύσκολη άσκηση. Για να τη λύσουμε, πρώτα πολλαπλασιάζουμε τα ψηφία της πρώτης σειράς σε κάθε σχήμα. Έτσι, 7 επί 4 κάνει 28. Στην κάτω σειρά έχουμε τους αριθμούς 2 και 8, δηλαδή 28 αν το διαβάσουμε χωρίς κενά. 6 επί 5 κάνει 30. 2 επί 9 κάνει 18 και 4 επί 8 κάνει 32. Επομένως, η σωστή απάντηση είναι η Β. Οι ασκήσεις αυτού του τύπου απαιτούν παρατηρητικότητα και είναι αρκετά πιθανές να εμφανιστούν σε εξετάσεις αριθμητικού συλλογισμού. Άσκηση 6. Εδώ έχουμε μία ακολουθία και πρέπει να εντοπίσουμε το μοτίβο που διέπει την εξέλιξή της. Ξεκινάμε με το 2, μετά πάμε στο 5 και έπειτα στο 26. Το μοτίβο είναι ότι κάθε αριθμός υψώνεται στο τετράγωνο και στη συνέχεια προστίθεται το 1. 2 στο τετράγωνο συν 1 κάνει 5. 5 στο τετράγωνο συν 1 κάνει 26. 26 στο τετράγωνο συν 1 κάνει 677. Ακολουθώντας αυτό το μοτίβο, ο αριθμός που αναζητάμε είναι το 1, γιατί 1 στο τετράγωνο συν 1 κάνει 2. Επομένως, η σωστή επιλογή είναι η Σ. Άσκηση 7. Αυτή είναι αρκετά δύσκολη. Για να λυθεί απαιτεί υπολογισμού σε πρόχειρο και αρκετά περισσότερο διαθέσιμο χρόνο. Δείτε πώς μπορεί να λυθεί. Πολλαπλασιάζουμε τη διαγώνιο από αριστερά προς τα δεξιά. 8 επί 7 κάνει 56. Τώρα η άσκηση γίνεται πιο απαιτητική γιατί πρέπει να παρατηρήσουμε ότι ο αριθμός 56 υπάρχει στην αντίστροφη διαγώνιο από κάτω δεξιά προς πάνω αριστερά. Ομοίως, στο δεύτερο σχήμα πολλαπλασιάζουμε το 4 και το 7 που μας δίνει 28 και το 28 εμφανίζεται ξανά αντίστροφα. Έτσι έχουμε εντοπίσει και επαληθεύσει το μοτίβο. Το παζλ λύνεται, ωστόσο να είστε πάντα προσεκτικοί γιατί ένα λάθος στους υπολογισμούς μπορεί να οδηγήσει σε λάθος απάντηση. Εδώ πρέπει να πολλαπλασιάσουμε το 9 με το 3 που μας δίνει 27. Άρα η σωστή απάντηση είναι η Α, το 3 δηλαδή. Άσκηση 8. Το άθροισμα των αριθμών στις αντίστοιχες θέσεις των τριών τριγώνων είναι 100. 45 συν 15 συν 40 κάνει 100. 28 συν 64 συν 8 κάνει 100. 16 συν 32 συν τον αριθμό που λείπει κάνει 100. Επομένως, ο αριθμός που λείπει είναι το 52.
Άσκηση 9. Έχουμε μια αρκετά δύσκολη άσκηση που θέλει οπωσδήποτε πρόχειρο και περισσότερο χρόνο. Το μοτίβο είναι το εξής. Ο μεσαίος αριθμός σε κάθε σειρά είναι 3 φορές ο μέσος όρος του αριστερού και του δεξιού αριθμού. Για παράδειγμα, στο πάνω αριστερό πλέγμα, ο αριστερός αριθμός είναι 7 και ο δεξιός 11. Ο μέσος όρος τους είναι 9. 3, 9, 27, που είναι ο μεσαίος αριθμός. Στο πλέγμα με τον αριθμό που λείπει, το μεσαίο κουτί περιέχει τον αριθμό 21. Διαιρώντας το 21 με το 3, παίρνουμε 7. Το 7 είναι ο μέσος όρος του 5 και του αριθμού που λείπει, άρα ο αριθμός που λείπει είναι το 9. Η σωστή απάντηση είναι η Β, δηλαδή το 9. Άσκηση 10. Λύνεται ως εξής. Από το 3 στο 7 πολλαπλασιάζουμε επί 2 και προσθέτουμε 1. 3 επί 2 συν 1 κάνει 7. Από το 7 στο 16 πολλαπλασιάζουμε επί 2 και προσθέτουμε 2. 7 επί 2 συν 2 κάνει 16. Από το 16 στο 35 πολλαπλασιάζουμε επί 2 και προσθέτουμε 3. 16 επί 2 συν 3 κάνει 35. Ακολουθώντας αυτό το μοτίβο, ο επόμενος αριθμός είναι 35 επί 2 συν 4 που μας δίνει 74. Η σωστή απάντηση είναι η Β. Άσκηση 11. Οι αριθμοί στις διαγωνίους πρέπει να δίνουν άθροισμα 16 για τη διαγώνιο από πάνω αριστερά προς τα κάτω δεξιά και 15 για τη διαγώνιο από κάτω αριστερά προς πάνω δεξιά. Στο τελευταίο τετράγωνο χρειαζόμαστε το 3 ώστε όταν προσθεθεί στο 13 να δώσει 16. Άρα η σωστή απάντηση είναι η επιλογή Α. Άσκηση 12. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να λυθεί, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε τον πιο απλό. Αν προσθέσουμε τους αριθμούς των δύο πρώτων κουτιών στην πρώτη σειρά, παίρνουμε 14. Προσθέτοντας 5, παίρνουμε 19. Στην τρίτη σειρά, το άθροισμα των δύο πρώτων κουτιών είναι 24 και προσθέτοντας 5, παίρνουμε 29. Για τη μεσαία σειρά, η εξίσωση είναι 23 ισούνται με 5 συν χ. Έτσι το χ ισούται με 13 και η σωστή απάντηση είναι η Α. Άσκηση 13.
Στον πρώτο κύκλο προσθέτουμε τον αριθμό 2 με τα 2 τρίγωνα απέναντί του. Έτσι, 2 συν 6 συν 4 μας κάνει 12. Αν προσθέσουμε τα υπόλοιπα τρίγωνα, 7 συν 5, παίρνουμε επίσης 12. Το ίδιο μοτίβο ισχύει και στον δεύτερο κύκλο. 2 συν 4 συν 8 κάνει 14 και 9 συν 5 κάνει επίσης 14. Στον τρίτο κύκλο, οι δύο αριθμοί δίπλα στο 2 είναι 11 συν 1 που μας κάνει 12. Άρα, για να ακολουθήσουμε το μοτίβο, 2 συν 4 συν τον αριθμό που λείπει πρέπει επίσης να κάνει 12. Επομένως, η σωστή απάντηση είναι η Β, δηλαδή το 6. Άσκηση 14. Έχουμε ξαναδεί ασκήσεις όπου μονοψήφιοι αριθμοί συνδυάζονται για να σχηματίσουν διψήφιους και εδώ ισχύει το ίδιο. Οι αριθμοί στο κέντρο που είναι σημειωμένοι με κόκκινο είναι διψήφιοι και οι γύρω αριθμοί όταν προσθεθούν δίνουν αυτόν τον κεντρικό αριθμό. Στο πρώτο πλέγμα 5 συν 3 συν 12 συν 6 κάνει 26. Στο δεύτερο 4 συν 8 συν 3 συν 13 μας δίνει 28. Στο τρίτο 6 συν 11 συν 18 συν τον αριθμό που λείπει μας δίνει 56. Άρα, ο αριθμός που λείπει είναι 56 μείον 6 μείον 11 μείον 18, που ισούται με 21. Η σωστή απάντηση είναι η C. Άσκηση 15. Ξεκινώντας από το 4, πάμε στο 3 και μετά στο 1. Το πρώτο βήμα αφαιρεί 1 και το δεύτερο βήμα αφαιρεί 2. Παρατηρήστε ότι η δεύτερη αφαίρεση είναι διπλάσια της πρώτης στα 3 πρώτα σχήματα. Οπότε, το ίδιο μοτίβο πρέπει να ισχύει και στο τέταρτο σχήμα. Από το 4 στο 1, η συνολική μείωση είναι 3. Το 1 τρίτο αυτής της μείωσης συμβαίνει στο πρώτο βήμα και τα 2 τρίτα στο δεύτερο βήμα. Στο δεύτερο σχήμα, ο αριθμός πηγαίνει από το 10 στο 4, δηλαδή έχουμε μείωση κατά 6. Το 1 τρίτο αυτής της μείωσης, που είναι 2, συμβαίνει στο πρώτο βήμα και τα 2 τρίτα, που είναι 4, στο δεύτερο. Χρησιμοποιώντας αυτό το μοτίβο, μπορούμε να λύσουμε το τελευταίο σχήμα και να βρούμε τον αριθμό που λείπει. Ξεκινάμε από το 46 και αφαιρούμε 22, που μας δίνει 24. Το 1 τρίτο του 24, δηλαδή 8, είναι η μείωση στο πρώτο βήμα. Αφαιρώντας 8 από το 46, παίρνουμε 38. Το επόμενο βήμα μειώνει κατά τα 2 τρίτα του 24, δηλαδή 16. Αφαιρώντας 16 από το 38, παίρνουμε 22. Έτσι, το 38 είναι ο μαγικός αριθμός και η σωστή απάντηση είναι η C. Εδώ φτάσαμε στο τέλος της τρίτης παρουσίασης αριθμητικών συλλογισμών. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.